κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο 50ο Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης. Απόψε είναι μια ξεχωριστή βραδιά για εμάς, γιατί παρουσιάζουμε ταινία ενός ανθρώπου που συμμετείχε για πρώτη φορά στο φεστιβάλ αυτό το 1962, παραλίγο 50 χρόνια δηλαδή. Και αυτό δεν είναι απλώς μια ευτυχή συγκυρία, είναι ένας λόγος να μας κάνει περήφανος που παρουσιάζουμε απόψε τη τελευταία ταινία του Δημήτρη Κολάτου. Κύριε Κολάτου. Είχα δει το 1962, όταν μπαίναμε μέσα στο φεστιβάλ, μας χειροκροτούσε ο κόσμος και έλεγε «Εμείς σας χειροκροτάμε, ποιοι είστε?» Από τότε με μάθατε ποιοι είμαι, αλλά συνεχίζεται ο ίδιος πόλεμος που είχα όταν ήμουν μικρός. Σαν είμαι νέο παιδί. Αυτή η ταινία σήμερα που παίζετε εδώ, είμαι στεναχωρημένος βαθιά μέσα μου και ενοχλημένος γιατί θα παιχτεί με μπέτα, δεν θα έχει κόπια ταινίας, δεν θα είναι σε φιλμ. Που το φιλμ δίνει ένα άλλο βάθος και επιτρέπει στο σκηνοθέτη να κάνει διορθώσεις στο χρώμα, να κάνει διορθώσεις στον ήχο. Και η ταινία υπάρχει το φιλμ λοκαλισμένο στο στούντιο του Σκλαβή, για τον πολύ απλό λόγο δεν είχα τον πληρώσει. Και δεν είχα τον πληρώσει για το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου, μου αρνήθηκε να μου δώσει 20.000 ευρώ που χρωστάω για να πληρώσω το Σκλαβή. Θα πάμε στα δικαστήρια ασφαλώς. Εγώ δεν τον πληρώνω, γιατί είναι ντροπή που το κέντρο μου αρνείται. Μου λένε δεν έχουν λεφτά. Εδώ λοιπόν έχω ένα κατάλογο των χρημάτων που δίνει το κέντρο. Υπάρχει μια οικογένεια κινηματογραφική την οποία πολύ ζηλεύω. Δεν ξέρω αν μπορεί να με υιοθετήσουν. Θα του το προτείνω πάντως με πολύ αγάπη. Άλλωστε τον πατέρα μου τον αγαπάω. Δεν ξέρω πώς. Εάν γίνεται η υιοθεσία, αν η διαφορά ηλικίας δυσκολεύει, αν δεν μπορεί να υιοθετήσει εμένα, να υιοθετήσει το γιο μου ή έστω τον εγγονό μου. Έχω και ένα μικρό γιο, ο Αλέξος είναι μεγάλος, αλλά έχω ένα γιο 9,5 ετών, δεν είναι εδώ, θα έρθει αύριο το Μάριο. Αν μπορεί να υιοθετήσει το Μάριο ή αν μπορεί να υιοθετήσει το Δημητράκη, ο οποίος είναι εγγονός μου. Η οικογένεια αυτή πήρε, είναι του Παντελή του Βούργαρη, πήρε 500.000, 550.000, 300.000. Πάλι 500.000, πάλι 180.000 ο Αλέξας Βούργαρης, ο Αλέξας Βούργαρης 30.000, η Κωνσταντίνα Βούργαρη 225.000 και η Ιωάννα Καριστιάνη, δεν θυμάμαι πόσο, δεν έχει γράψει. Η οικογένεια Βούργαρη πήρε 1.815.000. Να τα ακούνε αυτοί κάποιοι που... Λοιπόν, είναι μια καλή ιδέα, θέλω να υπογράψετε φεύγοντας, ναι στην υιοθεσία του Δημήτρη Κολάτου από την οικογένεια Βούργαρη. Ο κύριος Καβουκίδης να τα ακούει αυτά που κάποτε του αρνήθηκαν 30.000 ευρώ σε έναν άνθρωπο που δούλεψε για όλους μας χωρίς λεφτά. Και κάποτε είχε κάνει μια ταινία και του είπαν 30.000 ευρώ του δώσανε. Που είναι προσβολή, δεν είναι τα χρήματα. Γιατί ο Καβουκίδης είναι πετυχημένος επαγγελματίας, έχει βγάλει λεφτά. Και τα δικαιούται ασφαλώς γιατί τα αξίζει. Αλλά είναι ντροπή αυτό που γίνεται. Και εδώ. Ορίστε. Δεν ξέρω ποιος. Εδώ υπάρχει ένας Οικονομίδης, 250.000 για το μαχαιροβγάλτη. Ωραίος τίτλος. Υπάρχουν ο Ινδαρές 250, υπάρχουν ένας Παναγιώτης Φαφούτης, δεν είναι αυτός που πέθανε πάντως, δεν το ξέρω. Γιατί είχα ένα φίλο Φαφούτη, έχει πεθάνει. 225.000, σκηνοθέτησε. Ο Παναγιώτης Ζηναζή. Ο Σωτήρης Γκορίτσας 250, ο Γιατζουζάκης 200 και μετά δώσαν άλλες 12, ο Αλεξίου 200 και άλλοι 300. Και εδώ πέρα συνεχίζουν 300, 250, η Λάγια Γιούργου 250, 350 ο Κωνσταντίνος ο Γιάνναρης, ο οποίος αρνήθηκε στον γιο μου τον Αλέξανδρο να κάνει ταινία για τον Τζαρούχη, λέγοντας δεν μπορεί να μιλήσει για αυτά που ξέρεις. Ο Αλέξανδρος τον Τζαρούχη τον ξέρει από μικρό παιδί. Ο Τζαρούχης ήταν φίλος μου, έχω έγγραφα και έχω το ημερολόγιο του σπίτι μου, έχω πράγματα που δεν έχει κανείς ούτε το ίδρυμα. Άρα τον ξέρω ο Αλέξανδρος από μικρό παιδί. Το μόνο που δεν ξέρει που δεν είναι πούσος ο Αλέξανδρος. Αλλά αυτό δεν μπορεί να είναι όρος για να κάνεις μια ταινία. Εγώ εδώ στη Θεσσαλονίκη έχω καταδικαστεί σε 5 μήνες φυλακή γιατί υπερασπίστηκα το δικαίωμα της ομοφυλοφιλίας, ότι πρέπει να είναι σεβαστή μορφή έρωτα. Και μάλιστα είπα τότε, το 1975 ήταν, είπα στον πρόεδρο, δεν ξέρω κύριε πρόεδρε αν το γνωρίζετε, αλλά αξίζει τον κόπο. Και θύμωσε ο πρόεδρος και μου σε 5 μήνες και μου είπα και λίγα είναι. Λοιπόν, όμως είναι ντροπή αυτά που γίνεται. Δεν ξέρω, ο πρόεδρος του Κέντρου Κινηματογράφου δεν είναι εδώ. Ελπίζω σε λίγο να μην είναι ούτε στο Κέντρο Κινηματογράφου. Υπάρχει ένας Βαρδής Μαρινάκης, δεν το ξέρω. Το Μαύρο Λιβάδι 225.000. Οι 3 στιγμές 225.000. Κάθε στιγμή δηλαδή είναι αρκετά λεφτά. Η Στέλλα Θοδωράκη 225.000. Και ο Σίλα Τζουμέρκας, χώρα προέλευσης 225.000. Σε λίγο δεν ξέρουμε κανείς από μας τη χώρα προέλευσης. Λοιπόν. Ο Ζαν Μελιέ τον αγαπώ πολύ. Ήταν ένας ιερέας του 17ου αιώνα που έζησε όλη τη ζωή του και αυτό είναι πολύ σημαντικό
από το 1664, γεννήθηκε το 1664 ένα χωριό εκεί κοντά, και από τότε που έγινε ιερέας, που πήρε δηλαδή ενορία, είχε δύο μικρές ενορίες, μία των 70 κατοίκων και μία των 150, έζησε μέχρι το τέλος της ζωής του το 1729 στο ίδιο χωριό, στο Τρεπινί, στις ορεινές Αρδένες. Τις Αρδένες ξέρουμε από τον περίφημο πόλεμο των Αρδενών, τη μάχη των Αρδενών. Έχω πάει πάρα πολλές φορές, τον αγάπησα, μπήκα σιγά σιγά στο σώμα αυτού του ανθρώπου, στην ψυχή αυτού του ανθρώπου, που ξέρετε, το πρωί πήγαινε στην εκκλησία και ιερουργούσε ως καλός καθολικός ιερέας, συγκρούστηκε ασφαλώς με τον Άρχοντα, είχε το κουράγιο να συγκρουστεί με τον Άρχοντα, δημόσια να καταγγείλει τον Άρχοντα χωρίς να καμιά στήριξη. Μετά κάποια στιγμή αποσύρθηκε και άρχισε να γράφει σαν ημερολόγιο τη διαθήκη του. Είναι επώδυνη δουλειά, γιατί μας φαίνεται ρομαντική εικόνα να γράφεις με πένα και κάτω από το κερί, αλλά η πένα κάθε 4-7 στεγνώνει και πρέπει να την καθαρίσεις. Όλοι αυτοί που γράφανε, και ο Άγιος Αυγουστίνος και ο Βολτέρος, είχαν πολλούς γραμματείς και γράφανε. Δεν μπορούσαν να γράψουν μόνοι τους. Ο Μελιές στο τέλος της ζωής του έχασε σχεδόν τα μάτια, το φως του, από το γράψιμο αυτό. Τέτοιους επαναστάσεις δεν υπήρχε ποτέ. Οι Ρώσοι τον είχαν γράψει ως κομμουνιστή, τον είχαν αναγνωρίσει και είχε το όνομά του στα τείχη του Κρεμλίνου. Δεν σημαίνει πολλά πράγματα, αλλά αυτός ήταν κομμουνιστής. Δεν σημαίνει πολλά πράγματα τι γράψαν οι Ρώσοι, αλλά αυτός ήταν αληθινός κομμουνιστής. Και έγραψε πράγματα τρομακτικά. Όταν ο μεγάλος Ντεκάρτ έλεγε ότι τα ζώα δεν έχουν ψυχή, ο Μελιέ έλεγε έχουν ψυχή, καταλαβαίνω ότι τα αγαπάμε, καταλαβαίνω ότι τα χτυπάμε. Μίλαγε υπέρ της γυναίκας και είπε ότι η γυναίκα έχει δικαίωμα στο διαζύγιο, που τότε δεν υπήρχε διαζύγιο. Και ο άντρας είχε την άνεση να τη δέρνει όσο θέλει. Το δικαίωμα στο εισόδημα. Λέει ποια εισοδήματα, πού τα βρήκαν τα εισοδήματα. Εμείς στην Ελλάδα το έχουμε δεχτεί τα εισοδήματα. Λέμε καλός αυτός, δεν έκλεψε, έκλεψε ο πατέρας του όμως. Δεν μας νοιάζει. Λοιπόν, εκείνος λέει πού τα βρήκαν τα εισοδήματα οι ευγενείς. Δεν δεχόταν ποτέ, δεν δέχτηκε τον Λουί XIV, που ο Βολτέρος τον δεχόταν, τον βασιλιά Ήλιο. Και έλεγε μεγάλος είναι, και το λέγα μεγάλο, για τα εγκλήματα που έκανε. Μου λένε γιατί έκανες ταινία αυτή, μάλιστα κάποιος σκηνοθέτης που έχει πάρει πολλά λεφτά από το κέντρο κινηματογράφου, λέει αυτά που λες τα ξέρουμε όλοι.